Η τεχνητή νοημοσύνη είναι πλέον κομμάτι της καθημερινότητάς μας, δεν είναι το μέλλον, είναι το παρόν. Και ευτυχώς στη χώρα μας έχει ήδη ενταχθεί στις καθημερινές λειτουργίες μεγάλου κομματιού της δημόσιας διοίκησης, του κράτους αλλά και των επιχειρήσεων. Ως Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, μόνο να ενθαρρύνουμε τη διείσδυση της συγκεκριμένης τεχνολογίας επιθυμούμε, κυρίως στις μικρομεσαίες και όχι μόνο επιχειρήσεις. Βοηθάει σαφέστατα στην καθημερινή λειτουργία των επιχειρήσεων αλλά και της ίδιας της δημόσιας διοίκησης. Και ο δικός μας ο ρόλος είναι μια επιχείρηση, είτε είναι μικρή είτε είναι μεγάλη, να μπορεί να εξυπηρετείται σωστά από το κράτος, όποιο και αν είναι αυτό. Η εφορία, ο ΕΦΚΑ, τα Υπουργεία, η τεχνητή νοημοσύνη τα τελευταία χρόνια, μέσα από συγκεκριμένα έργα που έχουν υλοποιηθεί, διευκολύνουν και βελτιώνουν την εξυπηρέτηση του πολίτη της επιχείρησης από τη δημόσια διοίκηση. Ανέφερα και στο συνέδριο κάποια παραδείγματα, όπως η ταχύτερη έκδοση των συντάξεων από τον ΕΦΚΑ, το τηλεφωνικό κέντρο 1521 της ΑΔΕ, η μείωση της φοροδιαφυγής μέσω της ΑΔΕ, χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό είναι, νομίζω, μια ισχυρή απάντηση απέναντι στο μεγάλο πρόβλημα που έχει η αγορά, της άνησης μεταχείρισης μεταξύ των επιχειρήσεων. Μια επιχείρηση, κυρίως οι μικρομεσαίοι, θέλουν ίσους όρους, θέλουν κανόνες ενιαίους και να μπορούν να παίξουν με όρους δίκαιους. Η φοροδιαφυγή, όπως αυτή είναι νοημένη στην Ελλάδα, δεν εξυπηρετεί αυτή την δικαιοσύνη. Λόγω της τεχνητής νοημοσύνης και εξαιτίας της χρήσης και του συνδυασμού της με σύγχρονες πρακτικές ελέγχου των στελεχών της ΑΔΕ, έχουμε καταφέρει και έχουμε περιορίσει πολύ αυτό το πρόβλημα προς όφελος όλων των επιχειρήσεων. Αν μπορούσαμε να κάνουμε μία πρόβλεψη τώρα, αν βρισκόμασταν εδώ του χρόνου στο AI Forum, σε ένα χρόνο από τώρα, τι προβλήματα θέλουμε να έχουμε λύσει και τι θα είχαμε να συζητήσουμε θετικώς προς τη διείσδυση, τη μεγαλύτερη διείσδυση της τεχνητής νοημοσύνης? Ξανά αναφερόμενος στο κομμάτι της δημόσιας διοίκησης, εγώ θεωρώ ότι όλες οι πτυχές του κράτους, τα Υπουργεία, οι δημόσιοι οργανισμοί, οφείλουν να αναπτύξουν κανάλια εξυπηρέτησης χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη. Η ΑΔΕ μέσα στο 2026 θα θέσει σε εφαρμογή το chatbot το δικό της, προκειμένου να απαντά σε ακαριαίο χρόνο σε οποιοδήποτε φορολογικό ή τελωνειακό ζήτημα. Έχουν κάνει βήματα πρόοδου και άλλοι οργανισμοί. Αναμένω το ίδιο να συμβεί και με τους υπόλοιπους που έτσι συναλλάσσονται με κοινό. Ταυτόχρονα να μπορέσουμε να λύσουμε προβλήματα διαχρονικά, όπως το θέμα του κτηματολογίου, και χρησιμοποιώντας την τεχνητή νοημοσύνη. Το οποίο και θα το καταφέρουμε, γιατί είναι πάρα πολύ κοντά στο να ολοκληρωθεί αυτή η μεταρρύθμιση. Οι προκλήσεις είναι μεγάλες. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα εργαλείο, είναι ένα όπλο, το οποίο όμως μπορεί να στραφεί και εις βάρος μας, απέναντί μας, αν δεν μπορέσουμε να το οριοθετήσουμε, στην λογική του να λύνουμε προβλήματα μέσα από αυτό και όχι να μας δημιουργεί περισσότερα. Γι' αυτό χρειάζεται προσοχή στο κομμάτι των κοινωνικών δικτύων. Αν μπει κάποιος στο TikTok σήμερα, δεν μπορεί να διακρίνει αν ένα βίντεο είναι αληθινό ή ψεύτικο. Τα περισσότερα ψεύτικα είναι μέσω της χρήσης τεχνητής νοημοσύνης, άρα εκεί πρέπει να πέσει το βάρος μας και στην ευρύτερη πολιτική διαδικασία για να έχουμε μόνο θετικά αποτελέσματα από τεχνητή νοημοσύνη.